Καλώς όρισες, Φόξη. Γεια σας. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ απόψε. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και θα ήθελα να μου τα εξηγήσεις λίγο. Είστε ένας άντρας ο οποίος χρησιμοποιεί το... Έγραψες ότι μετά την αποδέχτηκες το 2018. Απλά μπορώ να πω ότι ίσως το 2018 βρήκα το θάρρος να της ανοίξω επιτέλους την πόρτα. Θα μου πεις πάρα πολλά και θα μου εξηγήσεις και έχω ερωτήματα. Αλλά το 2010... Να παίζω γενικότερα με την θηλυκή μου πλευρά. Και κάπως έτσι βασικά κατάφερα να ξεκλειδώσω τη Miss Foxy. Τι άλλαξες στη ζωή σου από τη στιγμή που την... Ήθελα εδώ και χρόνια. Τι μηνύματα? Τόσο ανοιχτό μυαλί όλοι όσον φανταζόμαστε ή γίνονται και εκεί διακρίσεις... σε σχέση με τη διαφορετικότητα του κάθε ατόμου της κοινότητας. Πιστεύω ότι γίνεται ναι, γενικότερα εύκολο από ό,τι ήταν παλιά. Ποια εμπόδια? Τα αρνητικά και τα λοιπά, απλά όσον περνούσε ο καιρός... τους έδινες όλο και λιγότερη σημασία. Ακριβώς. Ξεκίνησε έτσι, δηλαδή αυτό το ταξίδι της συνειδητοποίησης ότι... Έχεις έτσι πιο κοντά τη γυναικεία φύση σε σένα. Mm-hmm. Γενικά σχολιασμού στο σχολείο και τα λοιπά. Οπότε... Από αγόρια και κορίτσια. Από αγόρια κυρίως. Ναι. Με τα κορίτσια ήμασταν πάντα πιο κοντά. Νιώθω ότι είχαμε μία δική μου... Με τα κορίτσια μου πάντα ήμασταν κοντά... και έχω υπέροχες φίλες ακόμα και από την εποχή του σχολείου. Θέσω εδώ εγώ... να το βιώσει αυτό. Δηλαδή, είναι μόνο τα σχολεία, υπάρχουν επιθέσεις, ενώ σωματική βία. Τι συμβαίνει στα σχολεία μας? Αν μιλήσω εγώ για τις δικές μου προσωπικές, όταν καθημερινά, τόσο τα σχόλια ήταν πιο έντονα, λίγα. Πιο λίγα. Σε πιο παιδική ηλικία όμως, επειδή και τα παιδιά γενικότερα έχουν την ειλικρίνεια, δεν έχουν... Πολλές φορές όμως μεταφέρουν και απόψεις των γονιών και λόγια. Υπήρχαν πάρα πολλές απορίες. Μπαίνω στο ρόλο της Foxy. Χρησιμοποιώ κανονικά το αρσενικό pronouns he, him. Όπως είδαμε έτσι και αλλιώς και στο βιντεάκι, το οποίο μας ετοίμασες, είχα ζητήσει. Και μάλιστα, είσαι ο Κωνσταντίνος όταν δεν είσαι η Foxy. Ακριβώς. Είμαι ο Κωνσταντίνος, απλά έχω αυτήν την έξτρα ιδιότητα ή αν μπορούμε να το πούμε ότι εγώ... Αναφέρεσαι σε ρόλων, αλλά αισθάνομαι ότι δεν είναι ακριβώς αυτό ρόλων. Οπότε εσύ όμως, όταν βλέπω τη Miss Foxy απέναντι μου, δεν είναι αυτό, δεν είναι αυτή η συνθήκη σου. Δεν είναι αυτή η συνθήκη μου, γενικά. Οπότε, για μένα δεν είναι μια στολή. Για μένα είναι ένα κομμάτι του εαυτού μου, για το οποίο πραγματικά... Ένιωσες απελευθέρωση μέσα σου? Ναι, ένιωσα κακεντρέχεια και τα λοιπά. Όλα αυτά δυστυχώς μαζεύονται. Οπότε, όταν ήρθε η Foxy και γνωρίζοντας με καλύτερα, όλα αυτά τα βαρύδια που είχα από παιδική ηλικία και τα λοιπά, τα άφησα πίσω. Οι γονείς μου γνωρίζουν συγκεκριμένα. Βγαίνεις από το σπίτι ως Foxy? Δεν σε έχουν δει ποτέ να βγαίνεις ως Foxy? Έχω... Ωραία. Είμαστε πάντα μαζί. Απλά εγώ μου ο Κωνσταντίνος, ο οποίος προσπαθεί κάποια πράγματα να τα μαζέψει, να τα περιορίσει. Αλλά εντάξει. Άρα είναι πιο αυθόρμητη η Miss Foxy. Βέβαια. Και ο Κωνσταντίνος έτσι της λογικής περισσότερο. Ναι. Και ίσως ζυγίζει τα πράγματα. Σιγά σιγά ο κόσμος είναι πιο ανοιχτός. Σίγουρα πάντα υπάρχει room for improvement. Αλλά πιστεύω ότι είμαστε σε έναν πάρα πολύ καλό δρόμο. Και πώς απαντάς? Δέχομαι επικριτικά μηνύματα. Αν που του προσφέρει έναν ψεύτικο προφίλ στα social media, νιώθει άνετα να εκφέρει μια γνώμη η οποία που δεν είναι κάποια πράγματα παραπάνω. Πώς... Τι πάει λάθος με σένα? Ενώ στην πραγματικότητα δεν ήταν θέμα δικό μου. Ήταν θέμα ότι η γύρω μου ίσως να μην ήταν έτοιμοι να με αποδεχτούν. Που...
είναι διαφορετικό με κάποιον τρόπο. Σε είχαν προσεγγίσει έτσι, σου είχαν μιλήσει γι' αυτόν, είχατε μιλήσει. Οι γονείς μου και οι δύο, τον καθένα φαντάζομουν, ας πούμε, στο μυαλό μου. Mm-hmm. Δίνος. Αλλά και σαν Miss Foxy και σαν Κωνσταντίνο. Αισθάνεσαι ότι κάποια στιγμή μπορεί να θέλεις να είναι μόνο... Στο μυαλό μου. Είναι ένα από το κομμάτι της επικοινωνίας. Foxy, που είναι drag queen, υπάρχει και ο Κωνσταντίνος. Queens των σχέσεων. Αυτό που θέλω να πω σίγουρα είναι βασισμένη σε αυτό. Αυτό όχι, θέλουμε. Γιατί το πακέτο των συγκεκριμένων έτσι προσφέρεται. Περσόνα. Ότι υποδίωμαι τη Foxy, ότι είμαι η Foxy. Mm-hmm. Οπότε όταν ξεκίνησα να ανεβάζω υλικό της Foxy από κάποια hate comments, μαν ακόμα, ανάμεσα στην κοινωνία και στα trans άτομα, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ. Όχι και πολύ αποδεκτός, αλλά ακόμη χρησιμοποιείται mm-hmm. τραβεστή. Κυρίως γιατί δυστυχώς ο συγκεκριμένος όρος χρησιμοποιείται και κατά trans γυναικών, το οποίο mm-hmm. θεωρώ ότι είναι γυναίκες ανεξαρτήτως σεξουαλικότητας και νιώθω ότι είναι πιο συνδεδεμένο στο κομμάτι του sex worker. Mm-hmm. Το κομμάτι του drag όμως είναι τέχνη. Δεν έχει να κάνει με... Εκδίδεται κιόλας στον αγοραίον έρωτα. Ακριβώς. Απλά νιώθω ότι... Να βρίσκεται στον αγοραίον έρωτα. Αυτόν εννοείς? Ότι είναι προσωπικότητας. Και δεν έχει να κάνει... Με τέτοιον τρόπο. Ήρθαν να σου κάνουν μία πρόταση, για παράδειγμα, προκλητική, να σου προσφέρουν λεφτά. Και πώς αντιδράς? Δεν απαντούμε καν και κάνουμε blog και... Προχωράμε παρακάτω. Φωξιά. Να το κυνηγήσεις. Νιώθω ότι... Νιώθω μέσα από τα βιντεάκια σου, κάποια που έχω παρακολουθήσει τέλος πάντων, ότι είσαι, διότι ο καθένας υποκειμενικά μπορεί να τον... Την κοινωνία όμως τη φτιάχνουμε εμείς. Οπότε, που είσαι με έναν άνθρωπο. Χαμογελώ, διότι είναι αυτός σου. Σίγουρα. Μα πει, αν δεν αγαπάς τον εαυτό σου, πώς μπορείς να αγαπήσεις κάποιον άλλον άνθρωπο? Οπότε μέσα στο δικό μου ταξί, τις πλευρές όλες, νιώθω ότι έχουμε φτάσει σε έναν κομβικό σημείο το οποίο νιώθω πλέον αυτού που περνούμε τέλος πάντων. Οπότε νιώθω... Ήσανε σε έναν καθόλου. Σίγουρες, γιατί έτσι νιώθω ότι μας δόθηκε η ευκαιρία μας. Φόξι, έχεις κάνει κάποια μαθήματα, διότι χρειάζεται πολύ contouring ενδεχομένως. Ουσιαστικά πρέπει να βάλουμε νέτε καθημερινά, οπότε απλά χρησιμοποιώ foundation και contouring. Make-up artist για drag queens. Άρα δεν είναι κάτι που το φαντάζομαι καλύτερα. Ως drag queen θα ήθελες να κάνεις. Οπότε όταν θα ξεκλογικούς ρυθμούς. Υπάρχει αυτή η σκηνή στην Κύπρο. Και υπάρχει και έτσι χώρος εξέλιξης της? Υπάρχει σκηνή στην Κύπρο γενικότερα. Σίγουρα όμως υπάρχει χώρος εξέλιξης. Γιατί... Ήθελα εδώ να την κοινότητα. Υπάρχει... Ναι. Στο χώρο στον οποίο έγινε υπήρχαν οικογένειες με τα παιδάκια τους σήμερας. Και επίσης υπάρχει όμως η ιδεολογία το... Πρεπισμός ο οποίος για μένα δεν είναι υγιής σε αυτά τα επίπεδα, το να ζεις τη ζωή σου με βάση το τι θα πει κάποιος άλλος και μέσα από να σταματήσουμε να μας απασχολεί το τι θα σκεφτεί ο ένας και τι θα σκεφτεί ο άλλος. Η ζωή είναι πάρα πολύ μικρή. Επίσης να σταματήσουμε από τη στιγμή είναι δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να έχει τη δική του φύση. Και εγώ είμαι ακριβώς της ίδιας άποψης. Δυστυχώς όμως, λόγω της κλειστής κοινωνίας, πολλοί έχουν την ψευδαίσθηση και δεν είναι μία επιλογή. Έτσι είναι η φύση τους. Έτσι να μου έλεγε εμένα πριν κάποιους μήνες όταν ξεκινούσα και έκανα τα TikToks μου ότι θα είχα την ευκαιρία να σε γνωρίσω. Πολύ για τη συζήτηση human μας. To human, ακριβώς. Όπως είχες πει και εσύ. Ακριβώς. Η εκπομπή είναι human. Αυτόν είχα πει και αυτόν νιώθω.
είμαστε άνθρωποι πάνω απ' όλα και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Θέλεις να ζήσεις στο εξωτερικό, σίγουρα νομίζω. Ξέρεις τι νιώθω τόση ώρα που το λέω και να συνεχίσεις. Επειδή η αποδοχή όμως και η αγάπη που να δείξουν στο μωρό τους να καταλήξουν στο να κάνουν ευτυχισμένον άνθρωπο. Το eyeliner, η βλεφαρίδα και τα γονιού, να το πούμε έτσι, είναι η ανιδιοτελής αγάπη και αποδοχή για το παιδί του. Κυρίως όπως... Στην Κύπρο. Στο εξωτερικό υπάρχουν ζευγάρια τα οποία πρόσφατα... Εμένα προσωπικά δεν είναι κάτι το οποίο θα με ενδιέφερε. Mm-hmm. Παρ' όλα αυτά ξέρω φίλους μου, φίλες μου που θα ήθελαν να... Που δεν τους δίνεται η ευκαιρία στην χώρα μας τουλάχιστον. Αυτά είναι μονόδρομος. Οπότε θέλω να ελπίζω ότι... Θέλει χρόνον απλώς. Θέλει απλά το χρόνο του. Είναι δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να υπάρξει γονείς, αν τόσο πολύ το θέλει. Υπάρχουν. Τώρα το να πω ότι είμαστε πάρα πολλές drag queen, δεν θα το πω. Mm-hmm. Αλλά υπάρχουν. Υπάρχουν και drag kings, αν δεν κάνω λάθος. Drag king, drag king στην Κύπρο δεν έχω γνωρίσει μέχρι στιγμής, αλλά ανυπομονώ. Για να, μια απορία που πραγματικά έχω και δεν γνωρίζω, μπορεί να performer drag queen. Υπάρχουν και drag queens straight, μισ Doubtfire, Tootsie, αν δεν κάνω... Αλλά ακόμα και στην δική μας, στην Κυπριακή τηλεόραση, είχε ένα serial, η Poppy και η Angela, ίσως να είναι πιο ευνοημένη εισαγωγικά και να μην φαίνεται τόσο drag queen, είναι λίγο διαφορετικό. Mm-hmm. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Τη συγχαίουμε με τη σοβαροφάνη. Για παράδειγμα, ένας άντρας που είναι παντρεμένος με μια γυναίκα, αλλά επειδή η φύση τους ουσιαστικά είναι διαφορετική και καταπιέζονται, ζουν μια δεύτερη ζωή. Που απλά μην δυσκολεύεις τον εαυτό σου βασικά, αφού νιώθεις ότι και να προχωρήσεις τη ζωή σου όπως... Γιατί στο τέλος της ημέρας νιώθω ότι οπότε είναι loss-loss. Ενώ ναι μεν το να αποκαλύψεις την αλήθεια είναι που δεν σε αναγκάζει για κάποιος. Mm-hmm. Είναι διαφορετικό. Και σεβασμό, ναι, στο και ξύν του. Σίγουρα. Και οφείλεις να είσαι και εσύ ευτυχισμένος και άνθρωπος. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο γίνεται μόνο στην Κύπρο, γίνεται παντού. Ατζέντα, σε αυτήν την περίπτωση τι εννοούμε. Συγγνώμη. Ατζέντα. Ναι. Είτε και με μεγάλη. Ναι. Μοναδικός και τα δύο. Δεν δέχεσαι τίποτε από τα δύο, διότι. Ο καθένας μας ξεχωριστά. Έχουμε. Υπάρχουν τόσες διαφορετικές. Όχι ποιότητες, τόσα διαφορετικά. Πώς βλέπεις τη Miss Foxy σε 15 χρόνια από τώρα? Είσαι 28. Είμαι 28. Θέλω να έχω το δικό μου comedy show. Έχω πάρα πολλά αστεία που ανυπομονώ να μοιράσω με τους ανθρώπους ακομπλεξάριστους. Θέλω να βλέπω ανθρώπους μοναδικού. Δεν τους βαραίνει, αλλά αντιθέτως... Είχες ότι νιώθω πάρα πολύ ωραία σήμερα. Είχες έναν τουπέ. Είναι... part του show, ενώ του αστεία. Πάντα μέσα από τα αστεία μου υπάρχει μια δόση αλήθειας. Θέλω τις γυναίκες μου να είναι πιο δυναμικές. Θέλω να πάω, που λέει ο λόγος, πολλές φορές εκεί που δεν το περιμένεις. Και αυτόν προσπαθώ να κάνω. Και θα πάει πιο κάτω. Δηλαδή, όταν δω κάτι το οποίο μου αρέσει, θα το πω. Αν δω... με την ίδια όμως λογική, nothing is impossible. Και θα βλέπω και τα βιντεάκια σου. Ευχαριστώ.